στην αιώνια και παντοτινή άνοιξη, στη μανούλα, στη μητέρα, στη μάνα. Στην αρχή θα ακούσουμε ένα περασμένο, αλλά όχι ξεχασμένο τραγούδι. Μαθητές και τις μαθήτριες του Μοναδησίου Δημοτικού Σχολείου Λιβαδίων Άγγλων. Αδάμ Διδήμας, Ιωάννης Κοβίμος, Ευτυχία Βαβάκη, Ευαρχία Στυλιανού, Μαρινίνα Μεδίνου, Ιωάννης Στρατής και Αλίκη Πεθέση. Η μαθήτρια Αλίκη Πεθέση θα μας τραγουδήσει το «Ποτέ τη μάνα μη πικράνει». Ποτέ τη μάνα μη πικράνεις, ποτέ σκληρά μη της φερθείς, γιατί στις δύσκολες στιγμές σου, που είσαι μάνα, μανούλα μου θα πεις, σαν τη μάνα κανείς δεν σε προσέχει και χαρά σ' αυτό. Μονάχα η μάνα θα σε νιώσει στο πόνο σου και στη χαρά. Αυτή κουράγιο θα σου δώσει όταν σε βρει μια συμφορά. Σαν τη μάνα κανείς δεν σε προσέχει και χαρά σ' αυτόν που την έχει. Πόσο αξίζει η μανούλα, ρωτήστε κι ένα ορφανό, όταν για μάνα του μιλήσεις, αναστενάζει και κλαίει με καημό. Σαν τη μάνα κανείς δεν σε προσέχει και χαρά σ' αυτόν που την έχει. Θα απαγγείλει ο μαθητής Αδάμ Διδήμας. Πρέπει σαν σήμερα η χαρά σου να πλημμυρίζει μέσα στα στήθια, γιατί τα πιο γλυκά μυρά σου γεννήκαν ζωντανή αλήθεια που και τα μάτια να ασφαλίσεις. Τι που τη βρίσκεις ξυλακώντας πάλι, άμα χαϊδεύεις και φιλήσεις ένας μπουρόξας από το κεφάλι. Μην έχεις ένα το παιδί σου, οι άγγελοι του παραδείσου τον αγνουρίζουν σιγαλά. Γι' αυτό γλυκά γλυκά κοιμάται και στο όνειρο δε σε θυμάται και αναγελά. Κι αν ξάχνει απ' το όνειρο ξυπνήσει και γύρω τους αναζητήσει, μην έχεις ένδυ γι' αυτό. Η Παναγιά μ' αγάπη πηγαίνει και στην αγκάλι της το παίρνει, σαν τον Χριστό. Συνεχίζουμε με το ποίημα του Μιχαήλ Στασινοπούλου, το οποίο θα απαγγείλει ο μαθητής Ιωάννης Κοδήμος. Όλο το σπίτι φωτισμένο κι όλο χαρούμενη ψυχή, όταν το τρεις ευλογημένο γέλιο της μάνας αντυχεί. Μα όταν έχει κάποια λύπη κι όψη της είναι σκοτεινή, απ' το σπιτάκι πάντα λείπει κάθε χαρά του αληθινή. Γι' αυτό και εμείς ό,τι
μπορούμε, κάνουμε κι ό,τι μας περνά, το γέλιο να μη στερηθούμε, της μάνας τη χρυσή χαρά. Το ποίημα του Στέλιου Σπεράντζα θα ακούσετε από τη μαθήτρια Μαρινίνα Μεδρινού. Η γιορτή της μαμάς, μανούλα όλα τα λούδα, στο αγνό μας περιβόλι, σήμερα κάνει σχόλι, που σχόλι έχεις και εσύ. Κι αν θες μανούλα γνώτερο, μουλού, όχι. Κι εγώ πήγα στα πιο όμορφα και τα σύναξα ένα-ένα και τα έφερα για σένα, μανούλα μου γλυκιά. Κι αν θες μανούλα γνώτερο, λουλούδι στη γιορτή σου, να πάρει το παιδί σου και φύλλα το γλυκά. Ο Αντάμ Διβήμα στην ομιλία του θα στείλει σε όλες την αγάπη. Μητέρες όλο τον κόσμο, ιερές μορφές, αγαπημένες μας μητέρες, πλούσιες και φτωχές. Μητέρες σ' όλο τον κόσμο, λευκές, κίτρινες, ερυθρόδελφες, μαύρες, όλες είσαστε πάντα το ίδιο για τα παιδιά σας. Στην υπόσχεση πως θα μείνει για πάντα άθρες στην καρδιά τους η γλυκιά μορφή της. Στη λαχτάρα να είναι η ζωή τους τέτοια, που να μπορεί να δίνει στη μάνα πλούσια τη χαρά. Ακολουθεί το ποίημα του Γεωργίου Βυζίνου που θα ακουστεί από τον Ιωάννη Στρατή. Πώς να πειράξω τη μητέρα, πώς να πειράξω τη μητέρα να κάνω να μου λυπηθεί που όλη νύχτα κι όλη μέρα για το καλό μου προσπαθεί. Πώς να κρυθώ ή να αναβάλω τι ορίζει κι απαιτεί, αφού στη γη δεν έχω άλλο κανένα φίλο σαν κι αυτή. Αυτή στα σπίτι τα γλυκά της με κράτα βρέφος απαλό, με κάθιζε στα γόνατά της και με έχει μάθει να μιλώ. Το τραγούδι της μητέρας το παίζει χαρά. Ελπίδα μας καλή, μεγαλώνει και μας δίνει ζέστα για μες την ψυχή. Το θαυμάσιο ποίημα του Γεωργίου Βερίδη θα ακουστεί από τη μαθήτρια Ευαρθία Στυλιανού. Θεέ μου να κάνω σε σένα θερμή προσευχή για τη μάνα. Θεέ μου η αγάπη σου ας είναι πιο βαθιά, πιο γλυκιά για τη μάνα. Μέσα της κάμενα πλώνεται πάντα η δικιά σου γαλήνη και στις πληγές της καρδιάς της η χαρά σου βάλσα μας γίνει. Κάποια μάνα από τη Φιλαδέλφια των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής το 1907. Ας ενώσουμε κι εμείς τις δικές μας ευχές στη σημερινή αυτή γιορτή της μητέρας και μέσα από τα μύθια της ψυχής μας ας της ευχηθούμε μια ζωή γεμάτη χαρά και αγάπη. Χλωμό το προσωπάκι του, τα μάτια του κλεισμένα, με πόνο το στιθάκι του ανεβοκατεβαίνει. Κάθε που παίρνει αναπνοή, λες στεναγμός και βγαίνει. Το βλέπει μάνα και πονεί και σχίζεται η καρδιά της. Δάκρυ το δάκρυ ακολουθεί, τραγούδι το τραγούδι. Η νύχτα τη λυπήθηκε, της έδειξε το δρόμο. Άκουσε γερόντισσα που φύλαγε στη θύρα. Ο χάρος από το γύρο του δεν ήρθε ακόμα πίσω.
είπε η μάνα και με μια σοριάστηκε στο χώμα. Κι ο χάρος πήρε το παιδί, καβάλα στα λογό του, στον τόπο πάντο μακρινό που γυρισμό δεν έχει. Πανέμορφες εκκλησίες και γραφικότατα εκκλησάκια, αληθινά διαμάντια αφιερωμένα στη χάρη της, κοσμού και το δικό μας νησί, την Άμβρο. Σας διαβάζω το υπέροχο ποιητικό δημιούργημα της Ευανθίας Καριστινάκη που αναφέρεται στην Παναγία τη Θεοσκέπαστη. Έχουμε εις την Άμβρο μας θαυματουργή εικόνα. Με πίστη τη λατρεύουμε, την έχουμε κορώνα. Με πίστη και αφοσίωση σαν επικαλεστούμε την άγρια της βοήθεια ευθύς θα τηρούμε. Στο θαλασσόζωστο νησί, μοναδικό καμάρι, ω Παναγιά Παντάνουσα, κυρά Παναστηνή μου, είσαι γλυκιά ελπίδα μου, κι δόξα στο νησί μου. Θέλουμε να προσφέρουμε λίγα λουλούδια, κομμένα από το περιβόλι της ψυχής μας, σ' όλες τις μανούλες που βρίσκονται σήμερα εδώ. Το σχετικό τραγούδι θα τραγουδήσει η Ευανθία Στυλιανού μαζί με όλα τα παιδάκια. Ναι.